Γεια σας παιδιά, σήμερα κάνουμε το πρώτο μας βίντεο και θα είναι Clash of Clans και άλλα. Εντάξει, έκανα 2-3 δοκιμές για πρώτο βίντεο από πριν, απλά είχε φασαρία και το ένα, στο πρώτο που έκανα για δοκιμή, το μικρόφωνο μου γαμιέτου, δεν ξέρω γιατί είχανε και δεν μπορούσα. Και από την εφαρμογή που έχω τώρα θα σας δείξω σε λίγο πώς θα βλέπετε τα live μου και σε άλλα βίντεο πώς να κάνετε record την οθόνη σας και τα προγράμματά μου. Όπας, πήγαμε σε λάθος. Εδώ. Συγγνώμη αν γαμιέται πάλι το μικρόφωνο, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Εκτός και αν πάρω άλλα ακουστικά, γιατί τώρα μιλάω με τα ακουστικά του PS3 μου. Εδώ είναι η βάση μου, τέλος πάντων. Εδώ δοκιμάσα να δω πόσα είναι, ας πούμε, το level 4 γίνει και level 3 αυτά. Ναι, και αυτά. Αυτό είναι το level 2, έχουμε ένα ωραίο quest. Έκανα ένα live πολύ μικρό και με βλέπω μόνο ένα άτομο. Εντάξει, δεν είμαι και πολύ διάσημος ακόμη. Αλλά θα τα κάνω γρήγορα τα βίντεο μου. Δεν είμαι όπως άλλους YouTuber που πρέπει να περιμένεις 2-3 μέρες για να κάνει βίντεο. Εντάξει, είμαι Κυπρός εγώ, συγγνώμη. Ναι, συγγνώμη. Θα έρθει γρήγορα το Q&A του καναλιού μας. Σελίδα στο Facebook δεν θα κάνω ακόμα ή στο Twitter. Θα δω πρώτα απ' όλα αν πάει καλά το κανάλι μας και θα κάνω. Αν δεν πάει καλά, προσωρινά δεν θα κάνω. Να δω η κλάν που είναι DJ, γιατί μου αρέσει πολύ. Να σας δείξω έναν φίλο μου από το PSN, δεν ξέρω αν ξαναείπα. Ο Ρουνάκης, ακριβώς έτσι το λένε και στο PSN. Είναι πολύ καλός. Θέλω να μπω στην ομάδα του, μου είπε, απλά να σας δείξω. Για να μπω στην ομάδα πρέπει να έχω 1000 βραβεία, achievement. Να εδώ έχω μόνο 665, έχασα πριν έχασα στο online. Δεν μου βγάζει νομπάδες αυτό. Συγγνώμη αν ακούγονται πράγματα στο background. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Θέλω να κάνω κάτι άλλο. Αυτό. Στο level 1, αν πάρετε εδώ που αγγίζω τώρα, 5 αστεράκια, στο level 1 θα σας δίνει 550.000 και θα πάτε εδώ και θα τα παίρνετε. Στο level 2 που το έχω εγώ τώρα, δεν γίνεται, απλώς έκανα request, θα σου δίνει 60.000 νομίζω ή 80 και στο level 3 100.000. Ναι, και με όσα λεφτά πήρα που το είχα level 1 το έκανα αυτό το Town Hall level 5. Ναι. Θα σας δείξω και ένα φίλο μου του Ρουνάκη, του φίλου μου. Εδώ ο Κωστής. Είναι πολύ καλός στο Clash of Clans. Καταστράφη. Κάποιος του κάνει επίθεση και κατάφερα να του τα χαράσει όλα. Σε άλλο βίντεο θα σας το δείξω που κάνει καλύτερα. Ναι, δεν θα κάνω και πολύ Clash of Clans, συγγνώμη, δεν μπορώ τώρα. Έχω και ποδόσφαιρο. Θα σας δείξω την εφαρμογή του για να με βλέπετε όταν κάνω live.
Ναι, αυτά. Πάμε, σας δείξω εφαρμογή. Εδώ είναι το σου. Αυτό, το σου, το κατεβάζετε και από το App Store. Αυτό που κάνω record πρέπει να μπείτε σε site, στο Google για να το κατεβάσετε. Το βρήκα από έναν άλλο YouTuber. Δεν θυμάμαι το όνομά του να σας το πω. Μίλησα μαζί του και του είπα να με βοηθήσει με το intro, γιατί θεωρώ δεν είναι καλό το intro. Χάγια είναι βασικά. Είναι το βλέπεις διάφορα live, αλλά δεν νομίζω να το έχουν πολλοί Έλληνες. Παραπάνω είναι από εμένα. Στο YouTube, 48 followers, 4 views. Εντάξει, από πριν. Και Messenger δεν καταλαβαίνω ακόμη τι είναι αυτά. Όσοι ξέρουν να μου πούνε στα comments, αποκλείεται να το έχει κάνει, ας πούμε. Πώς κάνει, μιλά στο Messenger, σε live. Τρελός είναι. Παιδιά, δεν ξέρω, αλλά θέλω να κατεβάσω το Minecraft, το Pocket Edition, που παίζουν όλοι τώρα το 0,15.0. Αυτό ναι. Δεν ξέρω πώς να το κατεβάσω. Αν γίνεται κάποιος να μου πει μέσω Skype να μου πει το όνομά του στο Skype κάτω, όσοι ξέρουν να το κατεβάζουν, για να το κατεβάσω και εγώ, να βλέπετε κι εσείς λίγο Minecraft, Skywars, αυτά. Συγγνώμη πάλι αν ακούγεται κάτι στο background. Μάλλον θα κλείσω τώρα, δεν ξέρω. Και κάποια φάση θα σας δείξω. Βασικά ψηφίστε από αυτά τα 4 παιχνίδια. Clash of Clans. Θέλετε να παίξω στο επόμενο βίντεο? Clash of Clans, Spawnables, πώς το λένε αυτό, Headball ή Blitz Brigade. Εντάξει, όχι Blitz Brigade, γιατί έχει ένα πρόβλημα και με βγάζει συνέχεια, και τα άλλα, αλλά πολύ σπάνια τα άλλα. Ό,τι θέλετε θα παίξω. Απλά γράψτε μου κάτω στα comments. Facecam δεν θα αρχίσω από τώρα. Θα δούμε γρήγορα το record, για να μην έρθει κανείς και μου μιλάει τώρα και εδώ είναι κάτι άλλο. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Like αν σας άρεσε φυσικά. Δεν νομίζω πάλι το μικρόφωνο μου γάμιε του. Αλλά θα το ανεβάσω έτσι για αλλιώς. Δεν μπορώ να κάνω αλλιώς, συγγνώμη. Bye.